Μαλάκα, μου γάμισες τα όνειρα. Πόσα ακόμα. Μ' ακούς? Πες ότι στο έκανε ο δράκοντας. Μαλάκες να μάθετε. Τι πράγμα? Ήταν το σάκι στη λαό χωρίς μπλούζα ανέστητο. Άσε. Εγώ μάγκες με αυτά δεν τα πιστεύω. Μαλάκα, θα είναι ψέματα. Όχι αλήθεια, τον βρήκανε χωρίς όνειρα και λέει ότι τα γάμισε ο δράκοντας. Λοιπόν, λανιάρδες, εγώ την κάνω. Το νου σας. Και πού θα πας μόνος σου, δεν φοβάσαι το δράκοντα? Αυτά είναι ψέματα. Πού είσαι, πουτανάρα μου? Ετοιμάσου να δεχθείς μεγάλο πλήγμα. Και ο Τεφάλ έμεινα μαλάκας. Κάτσε, έχει έκτακτα, να δούμε μήπως έχει λίγο σοβαρό. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για μια έκτακτη είδηση. Ο δράκοντας της Ελευσίνας ξαναχτύπησε, έχοντας και πάλι ως θύμα του ένα νεαρό ανήλικο παιδί, πολίτη της Ελευσίνας. Και όπως με ειδοποιούν αυτή τη στιγμή από το κοντρόλ, έχουμε φωτογραφία θύματος, να τη δούμε παρακαλώ. Αυτή λοιπόν είναι η φωτογραφία που τραβήχθηκε μετά την επίθεση στο νεαρό άτυχο. Για τυχόνες εξελίξεις θα ειδοποιηθείτε σύντομα. Μας συγχωρείτε και θα συνεχίσουμε το πρόγραμμά μας με τη Χώνα την Παρθένα. Ευχαριστούμε πολύ. Μήπως να σκεφτώ. And little girls from Sweden dream of silver screen quotation. And if you want these kind of dreams, it's Californication. It's the edge of the world in all of Western civilization. The sun may rise in the east, at least it's settled in a final location. It's understood that Hollywood sells Californication. Hey, your Sergeant Barry, while to break the spell of aging. Celebrity skin, is this your chin or is that war you're waging? Firstborn unicorn.
Πώς νιώθεις, μωράκι? Νιώθω δέος, κύριε. Ποιος είστε? Δεν ξέρεις ποιος είμαι? Δεν ξέρεις ποιος είμαι? Δεν ξέρεις ποιος είμαι? Δεν ξέρεις ποιος είμαι! Ο Δράκοντας είμαι! Ο Δράκοντας! Με ζάτησες τώρα! Δεν ξέρεις ποιος είμαι. Χάμα την πουτάνα μου! Μη! Τι πας να κάνεις? Τώρα θα τσιγαριόλι! Όχι, σταμάτα! Τώρα σε έχω, Δράκοντα. Σου θυμίζει κάτι αυτή η μπλούζα, πιτσιρίκο? Δεν την έχω δει ακόμα, είσαι πλάτη. Για εκεί τα καλύτερα. Κάτι με χαλάει. Έχω βάλει άλλη μπλούζα από μέσα γιατί κρύο να και φαίνεται γιακάς. Α, τουσάκι δεν είναι? Τουσάκι δεν είναι. Τουσάκι τη φόραγα όταν την έπεσα στο Σπύρο. Τότε του Σπύρου είναι. Του Σπύρου δεν είναι. Του Σπύρου τη φόραγα όταν την έπεσε στον Πετράκη. Άρα είναι του Πετράκη. Αμαναγιά σου. Ναι, αλλά αυτό που έκανες δεν είναι σωστό. Τι, που την έπεσα στο φίλο σου? Όχι, που έχεις βάλει αυτό το άθλιο κόκκινο με αυτή την ωραία μπλε μπλούζα. Δεν ταιριάζει, είναι θέμα αισθητικής. Στα αρχίδια μου. Τώρα θα πας αυτό που πάθανε και οι άλλοι. Το πουτανάκι μου βρήκε έξοδο. Μα καλά, τι κρύβεις μέσα σου? Μόνο μίσος. Μόνο μίσος και τη λαχτάρα μου για την μπλούζα σου, μανάρα μου. Είμαι πολύ κακός, Κάποτε όμως δεν ήσουν έτσι. Το Ντόρ. Πώς ξέρεις το πραγματικό μου όνομα? Γιατί κοιτάς έτσι τον Ντόρ Κοντόρ? Ξέρω πολλά πράγματα για σένα. Ξέρω για τη γυναίκα του Ματίλα την παλιοπουτάνα, ότι ήρθες από τη Ρωσία, ότι ξεκίνησες όλα αυτά μετά από το θάνατο των γονιών σου, αλλά πάνω απ' όλα ξέρω κάτι που δεν ξέρεις ούτε εσύ ο ίδιος. Τι εννοείς? Ξένε? Όταν άφησες πίσω σου τη Ματίλντα, ήταν έγκυος στον Ντόρ. Είχε σας πλάκνα της στο γιο σου. Ψεύτηλα δεν μπορώ. Ψεύτης? Όλο αυτό είναι αισθημένο. Εγώ σε έφερα εδώ, ο γιος είναι εκεί πάνω. Πατέρα, πού ήσουν τόσο καιρό? Γιατί έκανα τόσο κακό? Πλήγωσα τους ανθρώπους. You were my door. I heard you knocking, but I didn't care at all. I had been in all night, just staring at the wall. I didn't really want to see you anymore. Ήρθε η ώρα να βάλω τέλος στην αμαρτωλή ζωή μου. Coming from the road, you took your coat off and you threw it on the floor. You said, I can't believe you want to hurt me so. I said, I'm not supposed to be like this, you know.
I just had to let you know what's on your mind when you're lost in time. What's on your mind? Tell me why. Why does it have to be this way? You were in that dream that I was dreaming in a dream. Your nylon dress and I was floating back down the stream. I wanted love to come and swallow everything. Rape me, rape me, my friend. Rape me, rape me again. I'm not the only one. I'm not the only one. I'm not the only one. Hate me, good and good again. Waste me, rape me, my friend. I'm the only one.